Σήμερα ήρθαμε για να δοκιμάσουμε το σκάφος, βάλαμε πετρέλαιο, βάλαμε τις μηχανές μπροστά και σε κάποιο σημείο απλά δοκιμάζοντας να κομπλάρω τις προπέλες του πρόσωπου, το σκάφος ήταν ακόμα δεμένο, η μία μηχανή έσβησε. Έσβησε όπως γίνεται συνήθως όταν αν πιάσει ένα σκοινί ή αν πιάσει ένα ρεμέτζο και μπλοκάρει την προπέλα. Αυτό νομίσαμε στην αρχή. Κοιτάξαμε γύρω από το σκάφος, δεν υπήρχε σημάδι ρεμέτζο, δεν υπήρχε κανένα σκοινί γύρω-γύρω. Φωνάξαμε ένα δίτη και από ό,τι φαίνεται, τελικά από ό,τι θα δούμε και από ό,τι φαίνεται και σε ένα βίντεο που τράβηξε ο δίτης, το σκάφος έχει υποστεί δολιοφθορά. Δηλαδή κάποιος με κάποιο μέσο λιμάρισε, μάλλον δεν νομίζω, από ό,τι φαίνεται δεν νομίζω να είναι λίμα του χεριού, πρέπει να είναι κάποιο πολύ εξειδικευμένο εργαλείο. Λιμάρισε το ανοξίδωτο χάλιβα, που είναι ένα πολύ σκληρό υλικό που είναι φτιαγμένος ο άξονας, σε ένα σημείο τέτοιο που με τις πρώτες περιστροφές που έκανε ο άξονας, με την έστω μικρή δόνηση και την τάση που είχε εκείνη τη στιγμή επάνω, στράβωσε ο άξονας και χάλασε και τα μπραγκέτα που στηρίζουν τον άξονα και την προπέλα. Νομίζω ότι είναι δολιοφθορά, νομίζω ότι είναι οργανωμένη δολιοφθορά από αυτούς που δεν θέλουν να συμμετέχει το σκάφος στη φλωτήλα της ελευθερίας.